Πολύ συχνά ακούμε ότι ναι, έχω ένα παιδάκι 3 χρονών, όμως κάθεται με τη γιαγιά, όμως κάθεται με τον παππού. Και πώς ξέρω εγώ ότι δεν δίνουνε? Ή ξέρω ότι δίνουνε παραπάνω από αυτό που πρέπει να βλέπει. Ναι. Συμβαίνει. Είναι λίγο δύσκολα τα όρια. Πολλές φορές με κάποιον μεγαλύτερο, ο οποίος μπορεί να είναι φροντιστής, μπορεί να είναι μια babysitter που έχουμε στο σπίτι. Εκεί θέλουμε πράγματι να μπορέσει να τηρηθεί το όριο. Ναι. Εκεί θέλουμε να ενημερώσουμε τον παππού και τη γιαγιά για το τι επιτρέπεται, τι δεν επιτρέπεται. Και όχι ότι απλά είναι αυτό το όριο και δεν το αλλάζω. Εξηγούμε για ποιους λόγους το παιδί δεν μπορεί να δει παραπάνω, ώστε να είναι και οι ίδιοι ενήμεροι για το όριο που πρέπει να βάλουν. Και πολλές φορές είναι ότι οι ίδιοι δυσκολεύονται να βάλουν απλά το όριο, όχι ότι δεν θέλουν να συμμορφωθούν, ας πούμε, με τις οδηγίες και με τα όρια. Εκεί πέρα πολύ απλά μπορούμε να πούμε: «Οκ, άμα σου ζητήσει τηλέφωνο, πάρε εμένα. Θα πω εγώ το όχι». Μπορούμε να βρούμε τρόπους να βάλουμε όρια για τις οθόνες, ακόμα και ας μην είμαστε εμείς εκεί.